Τι κουβαλάς? Μερικά πραγματάκια έτσι. Να τσιμπήσεις, όχι τίποτα σπουδαίο, δηλαδή. Ψιλοπράγματα. Έφερα εδώ πέρα ένα κεφαλάκι, κάμια καρτουμπίτσα, λίγο σπινάτερο, κοκορέτσι, μπατόν σαλέ, μπακλαβαδάκια, χυμό πορτοκάλι, κατάλαβες, έτσι για να τα φας να πάρεις επάνω σου. Τι λες, παιδάκι μου, εγώ θα φάω όλα αυτά τα πράγματα. Δεν είπα να τα φας όλα, είπα να φας ό,τι θέλεις από αυτά. Τα υπόλοιπα, θα τα δώσω στο Δημήτρη να τα καθαρίσει, γιατί βλέπω έχει ρέψει τελευταία. Κοίταξε, εγώ δεν θέλω να φάω τίποτα, ίσως πιω όμως την πορτοκαλάδα. Πάντως ευχαριστώ. Όχι, δεν έχεις δίκιο, Ελένη μου. Το λένε τα ραδιόφωνα, το λένε τηλεοράσεις, το λένε οι εφημερίδες. Οι γυναίκες, Ελένη, στους πρώτους μήνες κύσεως πρέπει να τρώνε όλες τις τροφές, γαλακτοκομικά, κρέας, ψάρι, λαχανικά, όσπρια, φρούτα, να παίρνουν όλες τις βιταμίνες. Α, B, C, D, E, F, A, E, E, όλα. Τα άλλα, τα πρωτεΐνες, τα λίπη, τι λες τώρα. Έλα μωρέ Ζάχο τώρα, τι θες να παχύνω. Δεν είναι έτσι, Ελένη μου, και το παιδί. Άμα το παιδί θέλει να τραφεί, τι γίνεται. Μην ανησυχείς, δεν παθαίνει τίποτα το παιδί. Όχι, Ελένη μου, κάνεις λάθος. Η συγχωρεμένη Μανούλα μου μια φορά στις 2 τα μεσάνυχτα της μύρισε τον κεμπάπ και ξύπνησε τον πατέρα μου να το πει. Γιατί? Γιατί έπρεπε να φάει, αλλιώς τα υπέφερα εγώ. Μη μου πεις ότι ο μπαμπάς σου έκανε τον κεμπάπ μες στη νύχτα. Όχι, αλλά πήγε μέχρι την Ομόνα στο Τζουμέρκα, της το φέρει. Αλλά. Αυτά σου έλεγε η συγχωρεμένη Μανούλα σου και τρέμεις γάμο και παιδιά 2 μέτρα άντρας. Άντε, μη σε εκπαραθύνω σε σένα, άντε, μπράβο. Καλά, εγώ είπα να σε γλιτώσω, αλλά αφού σε μαζόχαρε θα σου το πω. Από το πρωί που ήρθε η Ελένη, τη τρέχουν τα σάλια και τώρα τη τρέχουν, δες λίγο, για τυρί φορμαέλα από την Αράχοβα. Τυρί. Κάτσε πιο εκεί να μιλήσω στη μητέρα του παιδιού μου. Τυρί φορμαέλα από την Αράχοβα. Λιλί, γιατί το έπεσε, γιατί? Βεβαίως, πολύ καλά έκανε και μου το είπε. Και εσύ τώρα θα πας να φέρεις σε μένα τυρί φορμαέλα από την Αράχοβα. Βεβαίως. Θα πάω στα τυράδικα στην κεντρική αγορά και αν δεν βρω τυρί φορμαέλα Αραχόβη θα πεταχτώ με την Αράχοβα να το φέρω. Έλα τώρα, Βρεζάκου, πώς είναι λόγια όλα αυτά. Καθόλου. Αφήσω εγώ το παιδί μου να υποφέρει. Το γιο μου. Γε μου. Δεν σε τάισε ο πατέρας φορμαέλα. Καλά το λένε οι φίλοι μας οι Τούρκοι. Τι λένε πάλι οι Τούρκοι. Ουζούν αντάμ Αχμάτ Κολούρ. Όλο εκπλήξει είναι αυτό το κορίτσι. Τι είναι αυτό πάλι, παιδί μου. Ψηλός άνθρωπος, μυαλό καθόλου. Δεν σε πάρω διάλειμμα. Άντε, μπράβο. Έλα τώρα, Βρεζάκου, μη δημώνεις ένα αστείο. Κάναμε, πού είναι το χιούμορ σου. Ναι, πού είναι το χιούμορ μου. Θα μου πει τώρα εμένα η Λίλη, ο Ζουν και μάλα τα Τούρκ. Πώς διάλογο το είπε. Θα φάτε τίποτα από αυτά. Ναι, εγώ το χυμό θα πάρω. Καλά. Θα τα πάρω. Εγώ θα τσιμπήσω γιατί έχω μια λιγουρίτσα. Το χυμό θα το πηγείς, μωρέ. Κάτσε εκεί, συνεταιρά σου. Κάτσε εκεί.